Το κρυμμένο πέος ή αλλιώς θαμμένο πέος δεν είναι κάτι παθολογικό. Είναι μια κατάσταση που βιώνουν κάποιοι άντρες με παραπανήσια κιλά. Δυστυχώς η παχυσαρκία που αυξάνεται στις μέρες μας πολλές φορές σημαίνει ότι θα έχουμε και συσσόρευση λίπους στην περιοχή ακριβώς πάνω από το πέος. Αυτό που ονομάζουμε η περιβική περιοχή. Αυτό λοιπόν δίνει την αίσθηση σε έναν άντρα του μικρού πέους, του μικρού φαλού. Στην πραγματικότητα όμως έχει ένα φυσιολογικό μέγεθος, απλά το λίπος αυτό πάει και σκεπάζει το πέος του και έτσι του δημιουργεί μια τεράστια ανασφάλεια. Σε περιπτώσεις λοιπόν όχι τόσο σοβαρές μπορεί να γίνει απλά λιποαναρρόφηση. Να αφαιρεθεί λοιπόν το λίπος υπερηβικά και αυτό να δώσει πάλι την πραγματική εικόνα του μεγέθους του πέους. Σε περιπτώσεις πιο σοβαρές, όπου η συσσόρευση του λίπους είναι πολύ μεγάλη, εκεί θα χρειαστεί όχι απλά λιποαναρρόφηση, αλλά θα πρέπει να αφαιρεθεί εν μπλοκ, όπως λέμε, όλο το λίπος από την περιοχή μαζί με την περίσσια του δέρματος. Αυτή είναι η καλύτερη λύση, ο καλύτερος τρόπος αποκατάστασης. Δεν είναι μια βαριά χειρουργική επέμβαση και ο χρόνος αποκατάστασης είναι πάρα πολύ σύντομος. Ο άντρας απλά 2 εβδομάδες πρέπει να αποφύγει τα βάρη και μετά από 1 μήνα θα επιστρέψει στην σεξουαλική του ζωή.